Γεια σας, όλοι εδώ και αυτό θα είναι ένα video guide για τον Graves. Είχα κάνει και για τον Gragas και μου είχατε αφήσει αρκετά θετικά σχόλια, οπότε κάνω ένα δεύτερο με τον Graves αυτή τη φορά και έχω και το γάμα το skin, το Riot Graves. Ζηλέψτε, ζηλέψτε. Έλα, κάντο focus. Χα! Ναι. Τέλος πάντων, βασικά αυτό το guide ουσιαστικά είναι συμβουλές, τέλος πάντων, που μέσα από το παιχνίδι, έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ, πιστεύω ότι είναι σωστές. Και όποιος θέλει φυσικά τις ακολουθεί, όποιος θέλει μπορεί να έχει κάποια διαφορετική γνώμη, μπορεί να μου γράψει κάτω comment, τέλος πάντων, να μου πεις αυτό το σημείο έκανες βλακεία και έτσι είναι το σωστό. Anyway, δεν λέω ότι τα πάντα που λέω είναι σωστά. Και γενικά στο season 3, στο season 3 είναι το δέντρο. Anyway, στο season 3 μου αρέσει όποτε παίζω ID να αρχίζω με ένα long sword και δύο potions, γιατί κάνεις και πιο εύκολα last hits και έχεις και περισσότερο damage. Και εδώ πέρα κάνουμε τα golems κλασικά όταν είσαι στην πλέον πλευρά, αλλά το θέμα είναι ότι ναι, σε season 3 δεν τα ξέρω να τα κάνω πολύ καλά και δεν θα πρέπει να τα έπαιρνα εγώ και τα δύο golems. Θα πρέπει να έπαιρνε και κάποιο blitzrank για να πάρει κάποια ζωή πίσω. Γενικά τα golems θα παίρνεις περισσότερο για το experience που σου δίνει, γιατί τώρα εμείς θα πάμε level 2 πολύ πιο γρήγορα από αυτούς και θα έχουμε ένα skill παραπάνω, οπότε μπορεί να δημιουργηθεί κάποια ευκαιρία και να τους φάμε στα level 2. Περισσότερο για αυτό και λιγότερο για τα gold. Και εντάξει, είναι κλασικό lane, ένα ID, ένα support. Και εντάξει, συνήθως αυτό το lane στο early game είναι αρκετά βαρετό όταν παίζεις ID. Απλά κάνεις last hit, τα creeps. Αλλά παρόλα αυτά είναι κάτι που μετράει όταν παίζεις ID. Θες να έχεις καλό farm, γιατί όσο πιο καλά φαρμάρεις στο early game, τόσο πιο καλά θα είσαι προετοιμασμένος για το mid και το late game. Οπότε πρέπει να ξέρετε να κάνετε last hit τα creeps. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι μπορείτε να τα παίρνετε πάντα όλα. Κάποιες φορές λογικό είναι να χάνετε μερικά. Anyway, εγώ τις τελευταίες μέρες έχω βελτιωθεί λίγο σε αυτόν τον τομέα. Και εδώ πιάνομαι, παρόλα αυτά δεν χρειάζεται να κάνω flash, έχω το quick draw. Και ναι, βασικά η MF δεν κάνει και την καλύτερη δυνατή κίνηση. Χώνεται μέσα στα creeps, έχω εγώ τον barrier και πολύ απλά πεθαίνει. Βέβαια το kill το πήρε ο Blitzcrank, αλλά εντάξει. Προσωπικά εμένα δεν μου πολύ ενδιαφέρει αυτό, αφού πεθαίνει ο άλλος. Όποιος και να το πάρει, βέβαια καλύτερο να το πάρει το ID. Αλλά οκ, αφού πεθαίνει τουλάχιστον, παίρνει και αυτός που παίρνει το assist gold. By the way, τώρα που είπα για το assist, τέλος πάντων, όταν κάποιος κάνει QS, μην είστε τρελαμένοι, ξέρω εγώ, μαζί του, γιατί ουσιαστικά όταν κάνει QS παίρνετε περισσότερα gold ως ομάδα. Αντί να πάρετε, ξέρω εγώ, 300 assist, παίρνετε ως ομάδα 450, γιατί παίρνουν συν 150 από το assist. Παρένθεση αυτό. Τέλος πάντων, στο lane, στο early game, ουσιαστικά θέλετε να κάνετε όσο πιο καλά last hits γίνεται και όσο πιο πολλά. Εν τω μεταξύ, τώρα σε αυτό το σημείο θα έπρεπε να είχα πουσάρει και να είχα πάει πίσω. Παρ' όλα αυτά έχω 1264-68, ξέρω εγώ εδώ πέρα, και θέλω να πάρω το long short, το BF short. Αλλά πιάνομαι, κάνω και το flash μου jump αφού μου έχει κάνει ήδη το double up EMF. Και αυτό είναι ένα λάθος που κάνω εδώ πέρα. Θα έπρεπε να είχα πουσάρει το lane από πριν, γιατί όποτε κάνω recall πρέπει, τέλος πάντων, πουσάρω το lane για να κάνω τον άλλο να χάσει last hits και να είχα αγοράσει, να ερχόμουν πιο δυνατό στο lane. Παρ' όλα αυτά ήμουν λίγο greedy εδώ πέρα, έπρεπε να είχα κάνει recall πολύ πιο πριν και κάθισα με λίγη ζωή και με φάγανε. Και όπως σας έλεγα, γενικά στο laning phase κοιτάτε να φαρμάρετε όσο πιο καλά γίνεται και να κάνετε poke τον αντίπαλο, δηλαδή αν μπορείτε να του ρίχνετε μερικά auto hits όταν παίρνει last hit συνήθως, όταν έρθει κοντά στα creeps σας και πάει να πάρει last hit, απλά πατάτε δεξί κλικ πάνω του, του ρίχνετε ένα και πάτε πίσω. Ή άμα έχετε, ας πούμε, όπως έχει ο Graves το backshot, κάθε τέλος πάντων AD έχει ένα δικό του skill. Παρόλο που ουσιαστικά η MF έχει ένα kill, εγώ έχω μόνο ένα assist, δεν έχω kill, είμαι μπροστά στα gold επειδή ουσιαστικά φαρμάρω καλύτερα από αυτήν. Και εδώ πέρα έρχεται ο Zillian κάτω για gank και εντάξει, πετάω εδώ πέρα το smoke πολύ απλά για να το σταματήσω. Εν τω μεταξύ
εδώ πέρα. Όχι εδώ πέρα. Εδώ πέρα, άμα ο Blitzcrank έκανε το pull, μπορούσαμε να τρώγαμε την MF. Αλλά αυτά δεν το έκανε. Και εδώ πέρα ο Sen πάει να μου κάνει taunt και απλά κάνω quick draw. Γενικά πρέπει να έχω καλά αντανακλαστικά σε αυτό το lane, γιατί πρέπει να είμαι έτοιμος όποτε μου κάνει taunt το Sen, να καταφέρω να κάνω quick draw και να το αποφύγω. Γιατί αν με πιάσει το taunt και κάνει ulti MF, μάλλον είμαι νεκρός. Εδώ έκανε το ulti ο Sen, δεν είμαι σίγουρος αν μου κάνει bait ή κάτι τέτοιο. Πάντως θα μπορούσα να του ρίχνω μερικά auto hits για να πάει με λιγότερο health, τέλος πάντων, στο άλλο lane. Και εδώ πέρα η MF κάνει το λάθος ότι απλά σπαταλάει χρόνο, γιατί είμαι πιο δυνατός, έχω περισσότερα items και περισσότερο damage και δεν μπορεί να φαρμάρει τόσο καλά. Και απλά σπαταλάει χρόνο. Και τώρα έκανε το recall, θα μπορούσε να το έχει κάνει από πολύ πιο πριν. Και τώρα θέλω να κάνω εγώ recall και θα μου το σταματήσει. Πολύ κακό. Πολύ αγενές εκ μέρους της. Anyway. Εδώ πέρα, αφού δεν με αφήνει να κάνω recall, δεν μπορώ να πάω πιο κάτω και να κάνω recall αφού έχουν έρθει τα creeps, γιατί θα χάσω ολόκληρο creep wave και δεν θέλω να το χάσω. Πάει κρίμα. Πάλι προσπαθώ να κάνω recall, αλλά δεν έχω δει ότι έχουν ward εδώ πέρα, δεν το ήξερα και πάλι μου το σταματάει. Και τώρα δεν έχω πάρα πολύ mana, παρόλα αυτά είμαστε πιο δυνατοί. Μόνο με auto hits δηλαδή μπορούμε να κερδίσουμε τα trades. Και γενικά ο Blitzcrank, το καλύτερο AD που μπορεί να έχει είναι ο Graves. Ο Blitzcrank θέλει ένα AD το οποίο έχει μεγάλο burst και ο Graves έχει πολύ μεγάλο burst. Τέλος πάντων, εδώ προσπαθώ να ξανακάνω recall και αυτή τη φορά θα το κάνω, yes! Μια του κλέφτη, δύο του κλέφτη, τρεις και η κακή του μέρα. Αλλά σε αυτό δεν ισχύει στην περίπτωση μου, ήταν η καλή μου μέρα με το τρίτο recall. Και παίρνω ένα BF short και τώρα έχω πολύ damage. Δεν μπορεί να κάνει πολλά EMF. Και υπάρχει και μεγάλη διαφορά στο creep score. Έχω πολλά περισσότερα. Γι' αυτό ακριβώς μετράει το farm. Παρόλο που έχει ένα kill και ένα assist, εγώ έχω ένα assist. Αλλά είμαι 800 gold μπροστά της μόνο από το farm. Και τώρα πως θυμάμαι λέω στο Xin Zhao ότι δεν χρειάζεται να κάνει gank. Πρέπει να κάνουμε dive άμα θέλει να κάνει gank. Και επειδή η MF είναι μόνη τη, είναι εύκολο το gank. Βέβαια κάνει flash. Και ο Sen κάνει teleport. Κακή ιδέα. Και ρίχνω το ulti για να κάνω secure the kill. Δεν ξέρω άμα μπορούσε να φύγει. Δεν νομίζω να μπορούσε να φύγει. Παρ' όλα αυτά ήθελα και ένα kill. Εδώ πέρα βασικά ο Xin Zhao βαράει το tower, αλλά θα μπορούσε να το έχει αφήσει το tower να το σπάσουν τα creeps και να χάσει η MF περισσότερα creeps και XP. Αλλά αυτά δεν το έκανε. Και πολύ απλά εδώ πουσάρω το lane. Ακόμα. Και εδώ πίστευα ότι μπορούμε να φάμε τον Kha'Zix, αλλά ναι, εδώ έκανα flash hit γιατί πίστευα ότι πάλι μπορούσα να φάω τον Kha'Zix και να ξεφύγω, αλλά τώρα τρώω το slow και αυτό το slow είναι πολύ brutal από το Zillian. Πάρα πολύ brutal slow. Και πεθαίνω. Πάντα τώρα εδώ πέρα αφού δεν έχουν tower πουσάρω το wave να φύγει και να μπορώ να πάω σε κάποιο άλλο lane, όπως τώρα που είναι η MF εδώ πέρα. Και παρόλο που κάνει ulti ο Sen μπορούμε να τη φάμε και σπαταλάει και το ulti του Sen. Και σε AD πάντα θέλετε να έχετε το red buff για να μπορείτε να κάνετε kite. Ουσιαστικά το kite, τέλος πάντων σε αγγλικά σημαίνει χαρταετός, δηλαδή να ρίχνετε ένα hit, να κάνετε ένα βήμα πίσω, να ξαναρίχνετε ένα hit. Το κάνετε, ξέρω εγώ, αυτό επαόριστον και κάποια στιγμή σκοτώνετε τον άλλον. Ειδικά άμα είναι, είναι κάποιος melee χαρακτήρας, δηλαδή βαράει μόνο από κοντά και όχι από μακριά. Και αυτή τη στιγμή
ενώ εγώ πουσάρω το κάτω lane, η αντίπαλη ομάδα είναι στο mid και η δική μου ομάδα μου κάνει pinks. Αυτή τη στιγμή αν πήγαινα πίσω πολύ απλά δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτα, γιατί θα παίρνω 8 δευτερόλεπτα το recall και θα έσπαγαν το tower. Και αυτή τη στιγμή είμαι αρκετά δυνατός για να μπορώ να κάνω ένα V1 οποιοδήποτε από τους αντιπάλους, αν παίξω σωστά, και έρχεται εδώ πέρα ο Καζίξ. Και κάνω αυτό το kite που σας έλεγα πριν, δηλαδή του ρίχνω ένα hit και πάω πίσω, ένα hit και πίσω, ένα hit και πίσω. Και βάζω και τον buyer για Γάλλου Κυριακού, δεν ξέρω ακριβώς το burst που έχει ο Καζίξ. Και ήταν λίγο φυταρισμένος. Οπότε παίρνω ένα kill εδώ πέρα και ένα tower. Να βάζω και λίγο την ταχύτητα. Και εδώ πέρα πάω να κάνω recall και ήθελα να το κάνω πιο γρήγορα ουσιαστικά το recall. Και έρχεται το wave, δεν το υπολογίζω σωστά. Εδώ πέρα επειδή δεν μπορώ να τρέξω ουσιαστικά να ξεφύγω, θα προσπαθήσω τέλος πάντων να φάω τη Riven και να την κάνω kite. Δεν είναι και το. Δεν είναι και ευκολότερο σαν αντίπαλο για να κάνει kite, γιατί έχει πολλά gap closers. Και έχει και ένα stun και μου έκανε και ignite, οπότε δεν μπορούσα να κάνω καλό lifesteal. Και εδώ πέρα πέθανε επειδή έκανα λάθος. Γενικά στο League of Legends καλό είναι να γνωρίζετε τα λάθη σας και να μην τα ρίχνετε στους άλλους. Δηλαδή θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να βρίζω, ξέρω εγώ. Η Riven είναι φυνταρισμένη και όλα αυτά, γι' αυτό με έφαγε. Παρόλο που δεν είναι ιδιαίτερα φυνταρισμένη. Αλλά και εγώ, ήταν δικό μου το λάθος. The Dragon, αυτό ήταν με πολύ περίεργη προφορά. Anyway. Εδώ πέρα πως θυμάμαι, δεν νομίζω να πιάνουμε κάποιον. Όχι. Οπότε γυρίζω πάλι στο lane για να φαρμάρω. Πάντα τρώω το wave που υπάρχει για να υπάρχει πίεση στο bot lane, να έχουν κάτι να ασχοληθούν δηλαδή. Και να μπορώ να πάω σε κάποιο άλλο lane ελεύθερα. Εδώ πέρα εντωμεταξύ, σε αυτό το σημείο ο Σεν κάνει το πιο ηλίθιο bait, δηλαδή το ξέρω ότι απλά κάθεται εκεί για να μου κάνει taunt και μόλις μου κάνει taunt εγώ κάνω quick draw και απλά το αποφεύγω. Εν τω μεταξύ εδώ η MF σταμάτησε την ulti της κατευθείαν. Τώρα που ουσιαστικά αυτό είναι ένα μικρό team fight, όταν είστε AD θέλετε να κάνετε focus στον αντίπαλο ο οποίος είναι πιο κοντά σε εσάς. Ας πούμε δεν σας νοιάζει να φάτε το AD ή το AP των αλωνών. Θέλετε απλά να κάνετε focus στο αυτό που είναι πιο κοντά σας, γιατί πολύ απλά πεθαίνετε πολύ εύκολα. Και μπορεί απλά να μην φτάσετε καν στο AD ή να του ρίξετε ένα hit, το οποίο δεν έχει ακριβώς νόημα. Και εδώ πέρα σκοτώνω έναν έναν και κερδίζουμε ουσιαστικά το fight. Αν ας πούμε είχα πάει κατευθείαν πάνω στην MF, η οποία ουσιαστικά δεν είναι και, τέλος πάντων, δεν είναι πολύ φυνταρισμένη. Παρ' όλα αυτά αν είχα πάει κατευθείαν πάνω στην MF, στο δρόμο θα είχα φάει κάμποσα hits από τη Riven και μπορεί να μην είχα ρίξει ούτε ένα hit στην MF. Με το AD carry κυρίως στο team fight θέλετε να κάνετε όσο πιο πολύ damage γίνεται, δεν σας νοιάζει ακριβώς ο στόχος. Αν φυσικά βέβαια έχετε δύο στόχους, τέλος πάντων το ίδιο κοντά σας, κοιτάτε να κάνετε focus αυτόν που έχει το περισσότερο damage ή είναι πιο squishy για να τον φάτε πιο γρήγορα. Και εδώ πέρα μετά το Bloodthirster έχω βγάλει Last Whisper. Γενικά πολλές φορές μετά το Bloodthirster συνήθως παίρνω Phantom Dancer. Σε αυτό το παιχνίδι είχα πάρει το Zeal και μετά δεν το έκανα Phantom Dancer. Πολύ απλά ήθελα το Last Whisper για να τους κόβω τέλος πάντων πιο πολύ. Και γενικά το Phantom Dancer κυρίως μου αρέσει για το speed που δίνει και το attack speed βέβαια, αλλά κυρίως για το speed. Εν τω μεταξύ αυτό το fight δεν ήταν στο καλύτερο σημείο, γιατί πολύ απλά όταν εγώ μπαίνω από εδώ πέρα, αν πάω εδώ πέρα ουσιαστικά είμαι κλεισμένος και αν μπορεί να έρθει ένας από εδώ και ένας από εδώ και να πεθάνω. Οπότε γενικά σε αυτό το σημείο δεν είναι καλό σημείο για να κάνεις fight. Εν τω μεταξύ ο Graves έκανε Moonwalk και ήταν η ιδέα μου. Anyway. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο ήταν μόνο Σεν βασικά στο tower και επειδή ο Σεν δεν έχει damage ήθελα να τον πιέσω.
Παρ' όλα αυτά έρθει ο Καζίξ και δεν μπορώ να κάνω πολλά με τον Καζίξ εκεί πέρα. Νομίζω εδώ πέρα, όχι, δεν παίρνω Infinity ακόμα. Δεν παίρνω τίποτα για την ακρίβεια. Και η ομάδα μου αποφασίζει να κάνει ένα fight χωρίς εμένα. Βέβαια ο Ζήλα είναι στο bot. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να εκμεταλλευτούμε την κατάσταση που είναι 4 vs 5 και να τους φάμε. Και ουσιαστικά δεν μπορεί να κάνει defend εδώ πέρα το tower. Εδώ πέρα έτσι όπως είναι πίσω από το tower, ο Blitzcrank μπορεί να κάνει ένα pull και όποιος έρθει απλά να τον φάμε. Και αυτό κάνουμε. Και απλά τους κάνουμε tower dive, έχουμε αρκετό damage. Εν τω μεταξύ ήταν κάρω εγώ το tower. No fucks given that day. Και ναι, ο Zillion δεν είναι ο καλύτερος στο split push. Έχει ένα καλό wave clear με τις δύο βόμβες που μπορεί να βάλει. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, δεν μπορεί να κάνει πολύ καλό damage στο tower. Εν τω μεταξύ εδώ ο Olaf πήγε να κάνει recall πίσω και θα ήταν μεγάλη βλαγία να το κάνει. Γιατί ουσιαστικά το inhibitor δεν είναι free και όντως το παίρνουμε. Και απλά πάμε πίσω, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο τρελό. Βέβαια εγώ δεν γίνομαι εδώ πέρα greedy, θέλω να φαρμάρω ακόμα περισσότερο. Να τους πάρω και τα wraiths. Και νομίζω ότι τώρα βγάζω το Infinity Edge. Και το επόμενο είναι το Phantom Dancer. Πολλές φορές δεν τα κάνω με αυτά τη σειρά τα αντικείμενα, αναλόγως αν πόσο ασφαλής νιώθω τέλος πάντων. Και νομίζω σε αυτό το game νιώθω αρκετά ασφαλής. Αν πιστεύω ας πούμε ότι έχω καλή θέση στα teamfights, δεν κάνω Guardian Angel. Και γενικά το collateral damage κοιτάω να το κάνω να πιάνει όσο πιο πολλούς γίνεται. Και εδώ πέρα προσπαθώ να τους κάνω kite. Βέβαια αρχίζω και φοβάμαι γιατί δεν έχω vision τώρα μέσα στο θάμνο και η Riven έρχεται πάνω μου και μου τα σκάει όλα. Και τρώω και ένα taunt. Και τουλάχιστον καταφέρω να φάω τον Sen. Και πάλι εδώ προσπαθώ να κάνω kite η Riven. Αλλά δυστυχώς παίρνει το shutdown και 500G. Τουλάχιστον ήταν εκεί ο Ζινζάου και την τρώει, όπως θυμάμαι, ναι. Και ήταν το πρώτο kill του Ζινζάου. Anyway. Αυτό δεν ήταν και το καλύτερο fight. Παρ' όλα αυτά, επειδή απλά αυτοί κυνηγούσαν και είχαν ξεχάσει το top lane, τα creeps έκαναν κάμπο ζωντάμα σε αυτό το Nexus Tower. Βέβαια τα Nexus Tower γεμίζουν το HP. Το HP τους, αλλά ok, δεν το γεμίζουν και τόσο γρήγορα. Και παίρνω το Chain Vest για να αρχίσω να φτιάχνω το Guardian Angel. Εν τω μεταξύ, εδώ πέρα θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει, να είχαμε πάρει και μια φορά τον Baron, δεν τον πήραμε. Anyway, εδώ πέρα που γίνεται το fight είναι πολύ καλή θέση, ας πούμε, για μένα. Γιατί πολύ απλά έχουν μαζευτεί όλοι εδώ πέρα και εγώ κάθομαι από πίσω και τους βαράω. Παρ' όλα αυτά, εδώ πέρα δεν έχω vision για να ξέρω που είναι και δεν θέλω να μπω μέσα στον θάμνο. Εδώ ο Zillan έρχεται πάνω μου και δεν έχει ulti, οπότε είναι easy kill. Και φυσικά τώρα μπορούμε να παλέψουμε, γιατί μας έτρεξε και αυτοί είναι δύο. Και έχουν φάει και free damage. Τους έχω βαρέσει δηλαδή εγώ χωρίς να με έχουν βαρέσει εκείνοι. Εδώ Σεν αποφασίζει να Rambo mode, στην κυριολεξία, ορμάει πάνω σε τρεις. Αλλά εντάξει, μπορεί να κάνει και πολλά. Και εδώ πέρα τρώμε το δεύτερο inhibitor. Και πάμε πίσω, το παίζουμε αρκετά safe. Και φυσικά όποτε βρίσκουμε, τέλος πάντων βρίσκω κάποιο buff το οποίο δεν το έχουν πάρει αντίπαλοι, φυσικά θα τους το πάρω. Ειδικά όταν είναι και το red στο AD, χρειάζεσαι το red για να, όπως σας είπα και πριν, για να τους κάνεις kite. Και νομίζω κάπου εδώ τελειώνει το παιχνίδι αφού φάμε τον Baron.
Και by the way, kite ουσιαστικά μπορεί να το κάνετε με δύο τρόπους. Υπάρχει ένας που είναι σωστός και ένας ο οποίος δεν είναι και το σωστός, αλλά γίνεται και με τον άλλον. Ο ένας τρόπος είναι να κάνετε, να πατάτε δεξί κλικ από πίσω σας και μετά shift δεξί κλικ πάλι από πίσω σας. Με το shift δεξί κλικ είναι το attack move, δηλαδή βαράτε τον κοντινότερο αντίπαλο. Ή να κάνετε δεξί κλικ από πίσω σας και να κλικ στον αντίπαλο. Χωρίς να πατάτε shift, αλλά αν δεν πατάτε shift και κάνετε κλικ στον αντίπαλο, υπάρχει πιθανότητα να μην χτυπήσετε τον αντίπαλο, να χτυπήσετε, ξέρω εγώ, κάτι άλλο από πίσω του και να πηγαίνετε να περπατάτε απλά προς τον αντίπαλο χωρίς να το χτυπάτε. Δεν ξέρω αν αυτό ακούγεται μπερδεμένο ή περίπλοκο, αλλά εντάξει, δεν ξέρω αν μπορώ να το εξηγήσω καλύτερα. Και εδώ πέρα, αφού έχουμε πάρει όλα τα inhibitors, ουσιαστικά δεν μπορώ να κάνω και πολλά. Παρόλο που το score είναι 30-31, δεν είναι και τεράστια διαφορά. Έχουμε περισσότερα γκολ βέβαια, επειδή έχουμε πάρει δράκους, μπάρονς και τουρέτς. Αλλά κάνουμε καλύτερα team fights και αυτό αλλάζει το παιχνίδι ουσιαστικά. Βέβαια εδώ πέρα κλασικά, αφού έχουμε νικήσει τέλος πάντων το παιχνίδι, θέλουμε να βελτιώσουμε λίγο το kill death ratio. Οπότε γιατί να πούμε όχι σε λίγες μάχες. Και κάθομαι και τους κρατάω μέσα στην πηγή. Βέβαια εδώ πέρα έχω το GA, οπότε δεν θα πεθάνω. Και νομίζω κάπου εδώ θα αρχίσουμε να βαράμε τον Nexus για να τελειώσει το παιχνίδι. Ή όχι. Α, ναι, θυμάμαι ακριβώς πως τελειώνει. Απλά θέλω να μας φάνε και λένε πάμε να τους πιάσουμε, θέλουμε να τους φάμε τόσο πολύ, να πάρουμε τα kills, και πολύ απλά ξεχνάνε εδώ πέρα ότι ο σκοπός του game είναι να σκοτώσει τον αντίπαλο Nexus και όχι τους αντίπαλους του Champion. Οπότε, α, έχουμε και ένα Nexus. Α, τι κρίμα, μπαμ. Και χάνουν. Anyway, αυτό ήταν το guide για τον Graves. Γενικά διάφορα πράγματα ισχύουν όχι μόνο για τον Graves, γενικά για όλα τα ADs. Τουλάχιστον έτσι τα βλέπω εγώ. Μπορεί να κάνω και λάθος, όπως είπα και στην αρχή. Αυτά από μένα, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.